εσύ, έλα μαζί στη συντροφιά. Wings, νεραδούλες γελαστές, όμορφες και δυνατές, ξέρουν πάντα να κερδίζουν πάντα. Wings, με την Blue και με τη Stella, με τη Μούζα και την Τέκνα, με τη Flora, ελάτε τώρα πάμε. Αν θες κι εσύ, έλα μαζί στη συντροφιά. Μαγικές ακτίνες όταν σκορπάνε, όλους τους κακούς πάντα νικάν. Είναι οι Wings, περιπέτειες φοβερές μες στα αστέρια, το διάστημα στράφει από την ομορφιά τους. Wings, έλα αν θες κι εσύ. Wings, νεραϊδούλες γελαστές, από χώρες μαγικές, σε σχολείο για νεράιδες πάμε. Wings, μια θεία μουσική, μια πολύχρωμη γιορτή, στα σύννεφα όταν πετάνε. Wings, πανέμορφες wings, νεράιδες καλές, στα αστέρια ψηλά πετάνε. Είναι οι νεράιδες Wings. Πρόσεξε καλά αυτή την προειδοποίηση, απερίσκεπτο ανθρώπινο είδος. Το πλάσμα της καταστροφής θα εμφανιστεί από τον φωτισμένο κόσμο και θα αποκαλύψει μυστικά φτερά. Θα αντιληφθεί αυτό που λείπει και θα λατρευτεί από όλους τους πολίτες. Όταν θα ευθυγραμμιστούν οι τρεις ιεροί πλανήτες, η δύναμή του θα επεκταθεί σε ολόκληρη την οικουμένη και θα σπείρει τον όλεθρο. Μπλουμ, γλυκιά μου. Μπλουμ, ξύπνα. Δεν είναι γλύκα. Μπλουμ, έλα εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι αληθινοί γονείς μου. Ποτέ δεν μας δίνουν αρκετό φαγητό εδώ μέσα. Έφαγα το πρωινό μου και ακόμα πεινάω. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ακούστε, κορίτσια. Ένας προφήτης προέβλεψε την αναγέννηση της Νέας Βαβυλώνας παρατηρώντας τους πλανήτες. Υπάρχει μια απλή επιστημονική εξήγηση γι' αυτό. Η περιστροφική ταχύτητα του ενός πλανήτη δεν ταιριάζει με το χρωματικό του φάσμα. Έλα, Τέκνα, πεινάω. Δεν μπορώ καθόλου να συγκεντρωθώ σε αυτά που λες. Εντάξει, πάρ' το αν θες. Ωραία. Αν πρόκειται για αστείο, δεν μου άρεσε καθόλου. Κοίτα την καλή πλευρά, Στέλλα. Τα πράγματα έρχονται όπως τα θες. Πολύ αστείο, Τέκνα. Εσύ το έκανες αυτό? Ησύχασε, κοριτσάκι. Ήσουν το αντικείμενο ενός πειράματος. Τα μήλα ξεγέλασαν τα μάτια της νεράιδας του φωτός. Σαφώς η εργασία μου προοδεύει. Ωστόσο, η πρακτική φέρνει την τελειότητα. Απολαύστε το πρωινό σας, κοριτσάκια. Αυτή είναι η χειρότερη μου μέρα. Τα μαλλιά μου κατσάρωσαν. Το πρωινό εξαφανίστηκε και έχουμε ακόμα 7 ώρες μάθημα. Τίποτα δεν με ευχαριστεί πια. Καλημέρα. Καλημέρα, καθηγητά Άβαλο.
Ελπίζω τα λουλούδια να σας φτιάξουν το κέφι σήμερα. Αχ, τι προνοητικό. Σας ευχαριστούμε, καθηγητά. Το βιολέ είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Ναι, και το δικό μου επίσης. Έχθες το βράδυ είχες ένα όνειρο που άγγιξε την καρδιά σου, έτσι? Καθηγητά, είδα τους αληθινούς μου γονείς. Θα ήθελα να μάθω τι τους έχει συμβεί. Θα με βοηθήσετε? Βεβαίως. Έλα να με βρεις στο γραφείο μου μετά το μάθημα. Νομίζω ότι αυτή είναι η καλύτερη μου μέρα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να ακούω τη διάλεξή του όλη τη χρονιά. Περίμενα ένα λεπτό. Δεν μας είπες ότι είχε φτερά αγγέλου? Είμαι σίγουρη ότι το είπε, αλλά δεν είναι πια εκεί. Θα σταματήσετε, τα καταστρέφετε όλα. Καλά θα κάνουμε να βρούμε τι απέγιναν εκείνα τα φτερά. Καλησπέρα, καθηγητά. 5 τριαντάφυλλα και 8 τουλίπες χάθηκαν από τον κήπο μου μόλις σήμερα το πρωί. Η γνωστική σας οξύτητα σίγουρα ανταποκρίνεται στη φήμη της. Αχα. Τι ωραίο μπουκέτο. Δεν είμαι σίγουρος ότι έκανα κάτι για να το αξίζω. Είναι το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε μετά από την έκπληξή σας. Υπάρχουν εκατοντάδες λουλούδια στον κάμπο. Πώς ήξερε πόσα λείπουν από τον κήπο? Όπως γνωρίζετε, το μάθημα λέγεται γνωστική ανάλυση. Θα μάθετε πώς να ανοίγετε τις αισθήσεις σας και να εμπιστεύεστε τα ένστικτά σας. Θα μάθετε να ψάχνετε τις λεπτομέρειες και ίσως να βρίσκετε νέες δυνάμεις. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με μια απλή ερώτηση. Ποια ήταν η πρώτη νεράιδα? Η Κλάριελ! Αυτό το ξέρετε ή απλώς το πιστεύετε? Μπορείτε να το αποδείξετε? Μου το είπε η μητέρα μου και δεν κάνει ποτέ λάθος. Μπορεί να είναι και έτσι, αλλά πού το έμαθε η μητέρα σου? Δεν μπορώ να το πω με σιγουριά, αλλά όλοι γνωρίζουν την Κλάριελ. Επειδή πιστεύουν όλοι ότι είναι η πρώτη νεράιδα. Είναι αρκετό για να είναι έτσι. Αν και δεν είναι, αυτό αποδεικνύει πόση δύναμη έχουν τα λόγια. Και να μην εμπιστευόμαστε τη μητέρα μας. Μερικές φορές η εμπιστοσύνη είναι ό,τι έχεις και δεν έχεις για να προχωρήσεις μπροστά. Αλλά η γνώση της πραγματικής αλήθειας είναι μια εντελώς διαφορετική εμπειρία που δεν γίνεται να παραχωρείται. Πρέπει να διαλευκάνουμε το μυστήριο που αφορά τα χαμένα φτερά του Άβαλου. Μήπως βρήκες καμία πληροφορία? Βρήκα ένα βιβλίο που είναι ένας οδηγός για τα ανθρωπόμορφα φτερωτά τέρατα. Μπορείς να το κατεβάσεις? Όχι, είναι πολύ αρχαίο, όμως το εντόπισα στον κατάλογο της βιβλιοθήκης του Αλφαία. Όχι, κόλλησα! Γιατί κλαις, Λοκέτ? Έπεσα σαν υπολογιστή από την Digital. Τώρα κόλλησα και σκύθηκε το φόρεμά μου. Θα το φτιάξω. Τρομερό, αλλά μπορώ να σε βοηθήσω. Ορίστε το καινούριο σου φόρεμα. Τώρα έχεις 2. Ευχαριστώ. Να το βιβλίο μας. Ανθρωπόμορφα φτερωτά τέρατα του Σύριους Φάσετους. Γρήγορα, Τέκνα, διάβασε το. Κουράστηκαν τα μάτια μου. Αχ, είμαι πάρα πολύ ώρα στον υπολογιστή μπροστά. Άγγελοι, βαμπύρ, φτερωτοί άνθρωποι. Εκεί. Ανθρωπόμορφα τέρατα με ανασυρώμενα φτερά. Αυτό που σκεφτόμουν. Τα φτερά είναι κρυμμένα. Πιστεύεις ότι ο Άβαλον είναι ένα από αυτά τα τέρατα? Το πλάσμα της καταστροφής θα εμφανιστεί από το φωτισμένο κενό. Θα αντιληφθεί αυτό που είναι κρυμμένο. Και θα λατρευτεί από τους πολίτες. Όταν οι 3 ιεροί πλανήτες ευθυγραμμιστούν, η δύναμή τους θα απλωθεί σε όλη τη γη και θα σκορπίσει τον όλεθρο. Αυτό μοιάζει με προφητεία, ώστε ο Άβαλον έχει όντως ένα μυστικό. Για ποιους πλανήτες μιλάμε? Τον Όρεξ, το Φάλατ και το Ρώτη, η ευθυγράμμισή τους είναι κακός ιονός. Δεν θα το επιτρέψουμε αυτό. Τέκνα, ο Άβαλον δεν είναι στον κήπο, τον εντόπισες εσύ στο μηχάνημά σου. Όχι ακόμα. Περίμενε, τον έπιασα. Είναι στο γραφείο του. Αφήνω τον, αφού τώρα περπατάει στον κήπο. Θα τον ακολουθήσω και θα δω που πάει. Ωχ, Τέκνα, τι συμβαίνει? Τέκνα, εκεί είσαι? Θα αντιληφθεί αυτό που είναι κρυμμένο και θα λατρευτεί από τους πολίτες. Θα σπείρει τον όλεθρο και την καταστροφή. Νάτος πάλι. Ξαφνικά ο Άβαλον βρίσκεται παντού. Digit, συνάντησέ με στο γραφείο του Άβαλον. Η Bloom κινδυνεύει. Γρήγορα, Λοκέτ. Η Bloom έχει πρόβλημα. Τι συμβαίνει? Θα σου εξηγήσω αργότερα. Φανέρωσε το όνομά σου στο κρίσταλο. Μπλουμ.
Πρέπει να τον σταματήσουμε, της κάνει μάγια. Κοίτα! Τι είναι αυτό? Είναι το οικογενειακό σου δέντρο. Αυτή εκεί είσαι εσύ. Αλήθεια? Η αδελφή μου η Δάφνη είναι εδώ. Και οι γονείς μου, ο Όριτελ και Μάριαν. Αυτό είναι το οικόσιμο που είδα στο όνειρό μου. Είναι υπέροχο! Η Bloom μαθαίνει επιτέλους την αλήθεια για τους πραγματικούς της γονείς! Δεν κινδυνεύει καθόλου. Ίσως όχι, αλλά να τον προσέχουμε γιατί δεν τον εμπιστεύομαι. Είναι δύσκολο να το πιστέψεις ότι ο Άβαλον είναι ένας διανοούμενος, γιατί είναι τόσο όμορφο αγόρι. Ελπίζω το μάθημα της επίκλησης να είναι πιο εύκολο. Αυτό εξαρτάται από το πόσο σκληρά δουλεύεις. Γεια σας, κορίτσια, είμαι ο Παλάτιο. Ξαφνιαστήκατε. Γύρισα με μια από τις πολλές ιδιότητες μου ως δάσκαλος. Αυτή τη χρονιά θα σας διδάξω μαγική επίκληση. Ο καθηγητής Άβαλον θα σας μάθει πώς να καταλαβαίνετε τη μαγεία. Εγώ θα σας μάθω πώς να την κάνετε. Τα μαθήματα της περασμένης χρονιάς ήταν αρκετά χαλαρά. Μπλουμ, πάνω τα κεφάλια. Φτιάξτε και για μένα τέκνα, σε παρακαλώ! Ένα κίτρινο φίλτρο τρικόσιμου δεν πρέπει ποτέ να ταρακουνιέται. Μπορεί να εκραγεί. Τώρα που με προσέχετε, θα ήθελα να σας πω για ένα λεπτό για τα τεχνικά μάγια. Λοιπόν, αφού γνωρίζετε τα βασικά, ας αρχίσουμε. Σφαίρα πλάσματος. Αυτή είναι μια σφαίρα από πλάσμα που καλείται διαμέσου άμεσης επίκλησης. Θέλει να προσπαθήσει καμία? Εγώ θα προσπαθήσω! Εντάξει, Στέλλα, με τα χαράς. Αλλά να θυμάσαι, μια συλλαβή σε λάθος θέση μπορεί να είναι αρκετή για να κάψει όλο τον αέρα ακριβώς έξω από το δωμάτιο. Από την άλλη μπορεί και όχι. Η ζέστη κάνει καλό στα μαλλιά. Άμαριλ, γιατί δεν πας εσύ, γλυκιά μου? Θα μου το πληρώσεις αυτό. Μόλις η εικόνα είναι πλήρως προσδιορισμένη στο νου σου, μπορείς να την καλέσεις. Μείνε συντονισμένη, άφησε το νου σου να το διαπεράσει. Σφαίρα πλάσματος. Φαντάσου ότι είσαι μέσα στη σφαίρα. Τώρα φαντάσου την να φωτίζεται μαζί σου. Είσαι ένα με τη σφαίρα. Αυτή η απεικόνηση καλείται επίκληση. Άμαριλ, άνοιξε τα χέρια σου. Τώρα διάλεξε ένα στόχο και χτύπα τον. Συνέχισε, αλλά μην είναι συγκεντρωμένη. Οι συμφοιτητριές σου θα έπρεπε να φορούν αντιλιακό. Σταμάτα! Άμαριλ. Αν το ξανακάνεις αυτό θα σε αποβάλω. Έγινα κατανοητός, ελπίζω. Μάλιστα, κύριε. Οι νεράδες και οι πήξεις θα το λύσουν το μυστήριο του καθηγητή Άβαλον. Αναρωτιέμαι τι θα γίνει. Κάποιος με φωνάζει. Αναφορά δεδομένων, κορίτσια. Τι έχετε ανακαλύψει? Όχι πολλά, φοβάμαι. Γνωρίζουμε ότι ο Άβαλον έκανε καριέρα στην Ακαδημία της Κόρια. Και 17 χρόνια πριν στα χωριά εκείνα είχε επιτεθεί ένας φτερωτός άντρας. Και αυτή είναι η σχέση. Η καταστροφή της Κορία έγινε ακριβώς όταν οι τρεις πλανήτες ευθυγραμμίστηκαν. Αυτό μοιάζει με προφητεία, αλλά χρειαζόμαστε κι άλλες πληροφορίες. Εγώ έχω κάποιες. Η Φαραγκόντα είπε ότι πρέπει να συμβουλευτούμε την καθηγήτρια Γκρίφι. Είναι η καλύτερη ειδικό στην αστρολογία και στις προφητείες. Εντάξει, θα πάω εγώ. Εσύ να προσέχεις την Bloom και τον Άβαλον. Σε ευχαριστώ που με παντίνει. Μ' αρέσει. Ναι, μόλις εξοπλίσα τη μηχανή μου με καινούργιους τούρμπο κινητήρες. Τώρα, ας δοκιμάσουμε μια άσκηση με αυτά τα δύο μαγικά ξύφη. Ποια θα είναι το πρώτο μου θύμα? Εγώ! Γιατί όχι εγώ? Αχ, άφησέ με, έλα Στέλλα, άσε με. Συγγνώμη, πήγαινε. Μια ύποπτη κίνηση και θα τον τζακίσουμε, εντάξει? Όρεξ, Φάλατ και Ροτ είναι ένα αρχαίο πλανητικό σύστημα. Η ευθυγράμμιση φέρνει πάντα κακή τύχη. Και ξέρετε πότε πρόκειται να ευθυγραμμιστούν? Όταν οι συνθήκες σε όλους τους γαλαξίες θα είναι σωστές. Θα ξέρω περισσότερα όταν σκοτεινιάσει. Ελπίζω να μην είναι αργά. Bloom, επέλεξες το όμορφο ξύφος γιατί σου φαινόταν ανώτερο. Ενώ στην πραγματικότητα το σκούρο ξύφος έχει πιο αιχμηρή λεπίδα. Αυτά τα βαθουλώματα είναι το αποτέλεσμα μιας σκληρής μάχης. Όμως επέζησε γιατί είναι από ένα ειδικό κράμα.
Ποτέ μην εμπιστεύεσαι την εμφάνιση. Κοίτα πιο βαθιά μέσω άλλων στοιχείων για την πραγματική αλήθεια. Ποια άλλα στοιχεία θα αποκαλύψουν την πραγματική αλήθεια για τον Άβαλον άραγε? Μπλουμ, είσαι έτοιμη να βουτήξεις στο παρελθόν σου? Μάλιστα, καθηγητά, είμαι έτοιμη. Δεν είναι μαζί σου οι πήξεις. Συλλέγουν πληροφορίες με την καθηγήτρια Γκρίφιν. Καλώς όρισες πίσω. Άκουσα το νανούρισμα της μαμάς μου. Σας ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται να ευχαριστείς εμένα. Είναι ένα δώρο από το παρελθόν σου. Απίστευτο. Ο Ρεξ, ο Φάλατ και ο Ροτ θα ευθυγραμμιστούν απόψε στις 12 παρά 1, φέρνοντας μια κατάρα στις νεράιδες του Αλφαία. Έχετε μόνο 10 λεπτά. Αυτό σημαίνει ότι η προφητεία του Σύρους Φάσετους είναι αληθινή. Ο Άβαλον είναι το πλάσμα της καταστροφής. Αλφαία, με λαμβάνεις? Αλφαία, έχεις πρόβλημα. Είπε τίποτα για τους πλανήτες? Όχι, αναπαύεται από τότε. Αφήστε την να κοιμηθεί. Πρέπει να εξολοθρεύσουμε τον Άβαλον αμέσως. Αν μεταμορφωθεί σε πλάσμα της καταστροφής, τότε οι Μπλουμ και οι νεράιδες του Αλφαία βρίσκονται σε θανάσιμο κίνδυνο. Το κακό πρέπει να σταματήσει. Πόση ώρα μας έχει μείνει? 4 λεπτά και 32 δευτερόλεπτα μέχρι την αστρική συνεδρία. Θα είναι επικίνδυνο. Είστε όλες έτοιμες? Ναι! Είμαι έτοιμη. Δεν υπάρχει αποστολή αδύνατη. Οι πήξεις πρέπει να μείνουν εδώ. Είναι πολύ επικίνδυνο. Αν δεν κάνουμε θόρυβο, μπορεί να πιάσουμε τον Άβαλον στον ύπνο. Αυτό είναι το δωμάτιό του. Όταν ανοίξω την πόρτα, έτοιμες για έφοδο. Εντάξει? Εντάξει. Πού μπορεί να έχει πάει? Τι είναι, κορίτσια? Συμβαίνει κάτι? Ναι, έχουμε πρόβλημα μαζί σου. Τι γίνεται εδώ? Ήρθε η ώρα να κάνουμε τα μαγικά μας σε σένα. Έφτασε η ώρα. Πάνω του, κορίτσια. Μην τον χάσετε. Η πλήρης μεταμόρφωση παίρνει 1 λεπτό. Αχ, όχι. Είναι πολύ αργά. Η μεταμόρφωση σχεδόν ολοκληρώθηκε. Τώρα τον στριμώξαμε. Ανακατώστες νεράιδες. Συγγνώμη που καταστρέψαμε τα σχέδιά σας. Με το ρολόι μου υπάρχει ακόμα χρόνος για να μεταμορφωθεί. Κινήσεις απελπισίας της τελευταίας στιγμής. Σφαίρα πλάσματος. Όχι, Τέκνα, χάθηκαν τα φτερά του, τέλος χρόνου. Όχι! Την επόμενη φορά προσπάθησε το ψηφιακά σου. Κυρία
δεν έχω ιδέα τι έγινε. Ωστόσο το ρολόι μου πήγαινε σωστά. Υπήρχε αρκετή ώρα για αυτό να μεταμορφωθεί, αλλά δεν το έκανε. Το βιβλίο περιέγραφε όλα τα άλλα πολύ σωστά. Τα ανασυρώμενα φτερά, τους κλόνους, τα χαμένα λουλούδια, τη συνεδρία των πλανητών. Χρειάζομαι μια εξήγηση. Ελπίζω οι συνάδελφοί μου να μου κάνουν τη χάρη να στη δώσουν. Χρησιμοποιώ τα φτερά μου όταν χρειάζεται, όταν με κυνηγούν για παράδειγμα. Και ήξερα πόσα λουλούδια έλειπαν, γιατί έχω εξασκηθεί σε ένα μαγικό το οποίο έχει βελτιώσει την όσφρησή μου. Θα σας το διδάξω. Όμως τι συμβαίνει με όλους αυτούς τους κλόνους σας? Πώς το εξηγείτε αυτό? Αυτό κυρίως κάνω, Τέκνα. Θυμάστε το κόλπο με εκείνα τα μήλα? Αυτό είναι το μηχάνημα που εφήβρα για να το κάνω. Κοιτάξτε, θα σας δείξω τι άλλο μπορώ να κάνω. Μια ντουζίνα διευθύντριες, σωστό Σοφία? Κάτι δεν πάει καλά. Είναι εκτός ελέγχου. Ας το καλό. Κι άλλο πρόγραμμα μου χάλασε. Μάλλον η προφητεία ήταν λάθος. Τώρα πες μου, ποιος ήταν ο συγγραφέας αυτού του προφητικού βιβλίου? Έχει γραφτεί από το διάσημο Σύριους Φάσετος, κυρία Διευθύντρια. Πού είναι το αστείο? Τέκνα, νομίζω ότι δεν ελέγχεις τις πηγές σου. Ο Σύρος Φάσετος ήταν ένας κωμικός 2 αιώνες πριν. Άλλο ένα στοιχείο που μάθαμε. Το βιβλίο είναι διάσημο. Όλοι το ξέρουν. Δεν άκουσες τις διαλέξεις του Άβαλον, καλή μου. Επειδή κάτι είναι πολύ γνωστό, δεν σημαίνει ότι είναι αληθινό. Μάλλον το έμαθα καλά αυτό το μάθημα. Το ελπίζω, καλή μου. Και πιστεύω ότι οφείλεται μια συγγνώμη στον καθηγητή Άβαλον. Λυπούμαστε πολύ. Ένα διαγώνισμα θα είναι η κατάλληλη τιμωρία για αυτό που έγινε. Βλέπεις, αυτή είναι η χειρότερη μου μέρα.